Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε το Minecraft. Γνωστό δεν είναι? Είναι γνωστό είναι. Λοιπόν, θα παίξουμε New World, Create Random και θα παίξουμε. Λοιπόν, δεν έχω παίξει νομίζω στο κανάλι Minecraft και θα παίξω για πρώτη φορά σήμερα. Παρόλο που το έχω παίξει ήδη, αλλά θέλω να το παίξω και σε βίντεο. Άρα ωραία, λοιπόν. Survival. Nope. Ωραία. Για να δούμε. Κάνω ωραία πράγματα, λοιπόν. Πόση ώρα πρέπει να φορτώσει? Ωραία, φόρτωσε. Λοιπόν. Οπα. Οπ. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνουμε, εγώ θα χτίσω ένα σπίτι τώρα. Πρέπει να πάω να μαζέψω τέτοιο. Ξέρετε, δέντρα. Και να σκοτώσω αγελάδες. Έχω και έχει. Οπα, τι έγινε? Α, εντάξει. Ωραία, οπα. Έλα, ναι. Σοφά. Ωραία. Λοιπόν. Θα πάμε τώρα να μαζέψουμε. Θα μαζέψω δηλαδή δέντρα, ξύλα εννοώ, για να φτιάξω σπίτι. Με τα ξύλα να φτιάξω τέτοιο. Να φτιάξω κανονικά ξύλα, ρε παιδί μου. Όχι αυτά από το κορμό. Από το δέντρο εννοώ. Ναι. Και ναι. Ωραία. Λοιπόν. Εκεί έχει πολλά ξύλα, ενώ δέντρα. Πάω τα κόψω όλα. Πείτε μου κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να παίξω Skywars στο Minecraft, ενώ παιδί μου mini games, ενώ ξέρετε τι εννοώ. Skywars. Ωραία. Οχ, λαγκάρει το παιχνίδι. Οχ, τι έγινε? Ωραία, λοιπόν. Ένα. Όχι, δεν κρύβατε. Ωραία. Παίρνω κομμάτια. Έλα. Ωραία. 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 Ωραία, λοιπόν. Έχω μαζέψει 11. Δεν ξέρω αν μαζέψω κι άλλα. Λοιπόν. Ωραία. Τώρα θα φτιάξω wood, δηλαδή πλάκες από ξύλο. Full. Εργαστήρι. Καλάμια και θα τα χρειαστώ. Εντάξει, λοιπόν. Τα κρύβια. Θα βάλω λίγο εδώ το εργαστήρι. Πάω να τα φτιάξω. Ναι.
Και ναι. Όπα, λάθος. Ήταν να φτιάξω σπαθί, τέλος πάντων. Μάλλον να φτιάξω σπαθί ήδη. Ωραία. Ωραία. Εντάξει, αυτά χρειάζομαι. Ωραία. Ωραία. Δεν ξέρω πώς έχω μαζέψει. Αλλά και δεν με νοιάζει. Όλα αυτό που χρειάζομαι θα να φτιάξω τσουγκράνα και σπαθί. Ωραία. Ναι. Λοιπόν. Ωραία, το εργαστήριο είναι εδώ. Τώρα. Ένα καλάμι έχω λοιπόν. Ωραία. Τώρα μπορώ να φτιάξω σκαλίδα και σπαθί. Δεν χρειάζομαι κάτι άλλο. Ωραία. Πάω. Πρέπει να μαζέψω καρβόνα. Πώς. Ωραία. Όπα, τι έγινε. Γιατί γύρισε μόνο του. Ωραία. Ωραία, ωραία. Έλα. Ωραία, λοιπόν. Να φτιάξω torch. Και τώρα πάω εκεί μέσα. Λοιπόν, θα μπω εκεί μέσα και θα τους σκοτώσω όλους. Ωραία. Λοιπόν. Όπα, έβαλα 2. Θα κάνω το jump. Ωραία. Δεν ξέρετε και δύσκολο. Θα πάω εκεί μέσα. Όχι, αποκλείεται. Όπα. Τι λάκαρε. Όχι. Όχι. Τουλάχιστον έχω ξύλα. Ωραία. Και δεν πήγα. Αλλά δεν έχει κάτι από ό,τι βλέπω. Μακάρι να έχει για τα κάπου σίδερο. Πού πήγα. Ξανά πάσα κάπου.
Σίδερο. Σίδερο. Ωραία, λοιπόν. Ωραία. Ωραία. Έχει πολύ σίδερο εδώ. Ωραία. Έπεσε κάτι. Πήρα 8, ωραία. 8 σίδερα, καλά. Ωραία.